Λοιπόν, ας πάρουμε λίγο ένα παράδειγμα. Το πιο απλό είναι οι αθλητές. Οι αθλητές μπορούν να τρώνε ό,τι θέλουν. Ναι. Γιατί το μεταβολίζουν. Έχουν καλό μυϊκό ιστό. Αλλά για να φτιάξει ένα ωραίο και σφυγγυλό σώμα, να είναι υγιές, να έχει ενέργεια, ευεξία κτλ., χρειαζόμαστε κάποια δεδομένα. Η διατροφή, η σωστή. Δεν μιλάμε για δίαιτες. Χθες είχα μια πελάτησα που έκανε αυτή τη δική της ανάλυση, γιατί βγάζουμε ένα καινούριο κόνσεπτ αδυνατίσματος προς τα έξω, χωρίς δίαιτες, χωρίς να στερούμαστε διάφορα πράγματα. Χωρίς δίαιτα. Χωρίς δίαιτα όμως, Χρήστο μου, να το εξηγήσουμε, γιατί ο Έλληνας διατροφή, πάντα η σωστή διατροφή. Την πύρα του, τα σουβλάκια του, την πίτα του, τη μερέντα του. Εγώ Έτσι δεν γίνεται δουλειά. πιστεύω ότι άμα κάνουμε σωστή αξιολόγηση και δείξουμε στον πελάτη, στον οποιοδήποτε ασκούμενο που έχουμε μπροστά μας, τι χρειάζεται, και αυτό πρέπει να έχουμε κάποια δεδομένα. Με αυτή την ανάλυση βλέπουν τα πάντα. Βλέπω πόσο βασικό μεταβολισμό έχει, τι καίει κτλ. Αλλά οι περισσότεροι μπλοκάρουν τον μεταβολισμό τους. Άρα λοιπόν, κάπου πρέπει να ξεκινήσω. Και το πιο σημαντικό είναι, για να μπορέσω να βοηθήσω πραγματικά να κάνουμε καύσεις και να έχουμε αυτό που σας έδειξα, ο μυς να είναι το περισσότερο, ο μεγαλύτερος παράγοντας στο σώμα, πρέπει να έχουμε συντονισμό, πρέπει να έχουμε ισορροπία. Και αυτός είναι ο λόγος που έφερα αυτά τα βαράκια εδώ πέρα. Αυτά τα βαράκια είναι κανονικά βαράκια, αλτήρες. Από τη στιγμή που πατάω το κουμπάκι αυτό, αρχίζει και δονείται. Θέλει να πάρετε ένα στο χέρι. Και με το απλό βαράκι, ας πούμε, και την επανάληψη. Λοιπόν, άμα κάνω με έναν κανονικό αλτήρα, δεν έχω συντονισμό. Η δόνηση τι μας δίνει εδώ πέρα, μας δουλεύει το νευρομυϊκό σύστημα στο βάθος. Άρα λοιπόν και ένας πολύ αγυμναστός και ιδιαίτερα οι γυναίκες που έχουν μεγάλο θέμα στο θέμα συντονισμού, όταν δουλεύει με ένα κανονικό αλτήρα ή βάρος ή οτιδήποτε άλλο, δεν μπορεί να πιάσει όλο το μυϊκό σύστημα. Δηλαδή πιάνει πολύ επιφανειακά. Και από τη στιγμή που αρχίζει αυτή η δόνηση, τώρα οποιοδήποτε προϊόν και να είναι, αλλά αυτά τα βαράκια είναι πολύ έξυπνα, μπορείς να παίρνεις παντού μαζί. Και είναι πάρα πολύ έξυπνα για αυτό που ανάφερες στην αρχή. Την ίδια ασκήση κάνουμε. Ναι, να σου πω, Χριστό, την ίδια ασκήση κάνουμε. Πάρε σε παρακαλώ ένα που δεν δουλεύει, να καταλάβεις τη διαφορά. Ένα που δεν δουλεύει. Όταν δονείτε δεν είναι τόσο κουραστικό. Ακριβώς, το είπες πολύ σωστά. Ενώ το βάρος το έχει, είναι 2,8 κιλά. Δεν είναι τόσο κουραστικό όμως. Ναι, γιατί σου κάνει καλύτερη αιμάτωση, σου δίνει συντονισμό, που αυτό με τις ώρες προσπαθείς να το κερδίσεις με άλλες δυνατότητες. Καλά, αυτό το δίνει άμεσα. Πολύ ωραία το κάνεις. Ωραία, το κάνω. Βάλε και τη δόνηση. Και ήδη... Πες μου για το χέρι μου πίσω. Προσπάθησε τώρα αυτό που μου έριξε στην αρχή. Θα κρατήσεις με το άλλο το χέρι εδώ και θα κάνεις αυτό εδώ. Ανέβασε το κι άλλο πάνω. Σε προστατεύει. Την άθροση την προστατεύει. Έχει διαφορά πάντως. Δεν έχει διαφορά. Έχει διαφορά. Γιατί αυτό δεν κουράζει. Άμα δεν δονείτε, κουράζει. Έτσι δεν είναι. Άμα δονείτε και κάθετε έτσι, κάτι μου κάνει. Ναι, βέβαια σου κάνει. Ναι, μου πάλι κάνει. δεν δόνηση να δεις. Μα μόνο την αιμάτωση. Εγώ λέω να κάθομαι. Μόνο την αιμάτωση που σου δίνει. Πάτησε το μου. Είναι πατημένο. Δεν είναι πατημένο. Α, τώρα πατήθηκε, ναι. Πρέπει να πιέσεις. Βάλε το δύναμη. Το έχεις. Και εκεί καταλαβαίνω σαν τρένα, άμα έχει κάποιος πραγματικά συντονισμό. Δηλαδή εκεί μπορώ να βοηθήσω πολύ άμεσα. Ναι. Και λόγω τώρα με τα ηφαίστεια που ακούμε και τα λοιπά, η δόνηση είναι κάτι πολύ σημαντικό στη ζωή μας, γιατί και αυτός ο χώρος που καθόμαστε αυτή τη στιγμή δονείται. Υπάρχει με συχνότητα. Εννοείται αυτό. Έβαλες δόνηση το ιδέες. Έβαλα δόνηση. Και να ρωτήσω. Και εκεί που θέλω να καταλήξω, Ρένα, αυτό που ανέφερε στην αρχή, δηλαδή πρέπει να κάνουμε τη σωστή αξιολόγηση, να έχουμε τα σωστά εργαλεία στα χέρια μας, ο γυμναστής ή ο τρένερ να είναι έμπειρος, να είναι γνώστης. Και αυτό το κόνσεπτ που βγάζουμε τώρα σιγά σιγά προς τα έξω, γιατί και εγώ σαν φυσιοθεραπευτής θέλω να είναι όλοι υγιείς, δεν θέλω να... Βέβαια. Το θέμα είναι να μην είμαστε μόνο εμφανισιακά, ας πούμε, Χθες είχα μια κοπελίτσα, μια ηθοποιό, η οποία ήρθε σε μέρα για προπόνηση. Και ενώ νόμιζε ότι είναι πάρα πολύ καλή, είδα ότι δεν είχε καθόλου μυϊκό ιστό. Άρα λοιπόν αυτό το άτομο δεν έχει και ενέργεια. Μάλιστα. Δεν έχει καλό water balance, δεν έχει καλή εφηδάτωση. Όλα αυτά παίζουν ένα ρόλο. Μετράει πάρα πολύ και όχι το βάρος και τη λέει ζυγαριά και τα κιλά μας. Και πιστεύω ότι θα ακούσετε πολλά και στην Πάτρα για αυτό το κόνσεπτ. Μπορεί δηλαδή ένα αδύνατο άτομο να μην έχει καλή σύσταση σε μυϊκό ιστό. Ναι, και να νομίζει, ας πούμε, ότι είναι... Μοντέλα. Ναι, δηλαδή ενώ νομίζουν ότι έχουν 18% λίπος, έχουν 26, έχουν 30 και δεν έχουν καθόλου μυϊκό ιστό. Και ό,τι και να θέλουν, να έχουν τη θέληση, να έχουν ενέργεια, το βράδυ είναι off. Ναι. Και έτσι με αυτά τα ωραία κόνσεπτ, τα καινούρια που βγάζουμε, δηλαδή η ανάλυση. Χρήστο, μου επιτρέπεις έτσι. Με το συγγνώμη που το αναφέρουμε, το power plate με τη δόνηση. Και υπάρχει και ένας διάδρομος που δουλεύει με υποπίεση, που λένε vacuum power. Αυτό το σύστημα αξιολογώ τον πελάτη σωστά. Του δίνω με τη δόνηση το ρέθισμα, αυτό το πολύ ειδικό,
και με αποθεραπεία και μασάζ και μετά μπαίνει στο διάδρομο αυτό που βλέπει με υποπίεση και έτσι έχω σε μισή ώρα βοηθάω το σώμα να έχει καλύτερο μεταβολισμό, να αναπτύξει μικρό ιστό, να έχει καλή αιμάτωση. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, ότι οι γυναίκες δεν έχουν καλή αιμάτωση.